Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο της Greek Good Jobs. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς μπορείτε να δημιουργήσετε κωδικούς έκπτωσης. Όπως το λέει πιο απλά το WooCommerce, κουπόνια. Πριν όμως προχωρήσουμε στη δημιουργία και στην επεξήγηση των χαρακτηριστικών που δίνει το WooCommerce σαν plugin στο WordPress, να αναλύσουμε τι είναι τα κουπόνια που δίνει. Δηλαδή με τα κουπόνια τι μπορείτε να κάνετε. Όπως είπαμε και πριν στο βίντεο, στην αρχή είπαμε ότι είναι εκπτωτική κωδική. Ωραία. Ουσιαστικά με τα κουπόνια αυτά είναι άειλα και είναι ουσιαστικά σαν κωδική, να το πω έτσι, γιατί δεν είναι απαραίτητο να έχει τη μορφή ενός κωδικού πρόσβασης, για παράδειγμα, γιατί πολλές φορές υπάρχουν και αυτές οι μορφές, τύπου, για να καταλάβετε τι εννοώ. Ας πούμε έχω δει sites που λένε, ας πούμε, βάλτε για παράδειγμα 2WD, δεν ξέρω και εγώ τι, ή υπάρχουν, ας πούμε, για παράδειγμα Black Friday 20, που σημαίνει 2020, ας πούμε. Μπορείτε να βάλετε ό,τι όνομα θέλετε και με το συγκεκριμένο κωδικό, όπως θα το δούμε αυτό πιο μετά, ούτως ή αλλιώς, με το συγκεκριμένο κωδικό μπορούμε να δημιουργήσουμε ουσιαστικά μία έκπτωση στο καλάθι. Αυτό μπορεί να γίνει βασικά, συγχωρέστε με, είτε σε συγκεκριμένα προϊόντα ή συγκεκριμένες κατηγορίες προϊόντων, είτε σε όλο το e-shop, δηλαδή σε όλο το καλάθι. Πώς γίνεται τώρα αυτό? Πρακτικά εσείς δημιουργείτε το κωδικό με κάποιο τρόπο, είτε με email είτε με κάποιο μπανεράκι που θα εμφανιστεί σαν notification στο e-shop σας. Ενημερώνετε τους πελάτες σας και τους επισκέπτες, για παράδειγμα, ότι για τη συγκεκριμένη εβδομάδα έχετε 20% έκπτωση ή μείον 10 ευρώ, αναλόγως τι θα επιλέξετε. Θα τα δούμε αυτά στην πορεία, την ώρα που θα το δημιουργήσετε. Λοιπόν, παίρνει το κωδικό ο πελάτης και μόλις επιλέξει όλα τα προϊόντα που θέλει να βάλει στο καλάθι του, αν υποθέσουμε ότι είναι ένα e-shop, ας πούμε, φαρμακείου ή ένα e-shop, ας πούμε, με ηλεκτρονικά είδη, κινητά και όλα αυτά, σε ένα σημείο στο WooCommerce, για παράδειγμα, έχει εισαγωγή κουπονιού. Εκεί πέρα λοιπόν εισάγει το κωδικό που ξέρει μέσω email ή μέσω του μπανεράκι που θα εμφανιστεί και αμέσως μπαίνει αυτή η έκπτωση στο καλάθι. Θα κάνουμε μία προσομοίωση, παρόλο ότι είναι σε localhost. Μπορούμε να το κάνουμε, εντάξει, δεν κάνουμε παραγγελία, απλά για να δείτε πώς λειτουργεί. Πάμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε να δούμε πώς μπορεί να γίνει η δημιουργία του κουπονιού και να αναλύσουμε τις λεπτομέρειες που έχει παρακάτω. Λοιπόν, αρχικά να πω ότι πριν από κάποια χρόνια, πριν βασικά από κάποιες εκδόσεις του WooCommerce, μπορούσαμε να πάμε στο WooCommerce και εδώ που λέει κουπόνια. Ωραία. Πλέον αυτή η δυνατότητα έχει μεταφερθεί στο marketing. Οπότε, είτε εδώ πάμε, να το πατήσω για να το δείτε κιόλας, είτε όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει επιλαγή, είτε μέσω του marketing επιλέγουμε κουπόνια. Ούτως ή αλλιώς μας κατευθύνει στην ίδια κατεύθυνση. Λοιπόν, εδώ είχα δημιουργήσει πιο παλιά ένα παρόμοιο βίντεο που δεν μίλαγα, ήταν η περίοδος που ακόμα δεν μίλαγα. Υπάρχει αυτό το βίντεο ακόμα στο YouTube και θα το κρατήσω, μιας και απλά αναλύω πώς δημιουργείται το κουπόνι, αλλά επειδή ήθελα να συμπληρώσω και τι είναι το κουπόνι και γενικά πώς να κάνω μια επεξήγηση, γιατί μπορεί κάποιος και να μην ξέρει κιόλας.
Για το λόγο αυτό ξαναβγάζω αυτό το βίντεο. Λοιπόν, από εδώ πέρα λοιπόν, εδώ εντάξει, όλα αυτά είναι θέματα που μου βγάζει τώρα το WooCommerce και μου λέει ότι χρειάζεται να κάνω κάποιες ενέργειες. Δεν μας αφορά αυτό το πράγμα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ούτε αυτό εδώ, μην επηρεάζεστε. Εσείς να φαντάζεστε ότι δεν θα βλέπετε αυτό εδώ. Ας το κρύψουμε. Για να μην υπάρχουν τέτοιοι. Λοιπόν, από εδώ λοιπόν πατάμε προσθήκη κουπονιού και περιμένουμε. Ωραία, φόρτωσε. Λοιπόν, εδώ πέρα που σας είπα λοιπόν, για παράδειγμα, εγώ τώρα θα πατήσω δημιουργία κωδικού κουπονιού για να δείτε τι εννοούσα. Όπως βλέπετε, το WooCommerce αυτόματα με το generator που έχει μέσα, με το δημιουργό δηλαδή που έχει μέσα στο σύστημά του, μου δημιούργησε ένα κωδικό. Αυτό θυμίζει και πολύ κωδικό πρόσβασης. Εμένα όμως δεν μου αρέσει αυτός ο κωδικός πρόσβασης και θα βάλω, για παράδειγμα, τώρα τι να βάλω. Θα βάλω λοιπόν επειδή weekend, νομίζω το έχω ξαναβάλει αυτό. Αν το γράφω καλά, δεν ξέρω αν το γράφω καλά, όπως έχω ξαναπεί στο παρελθόν. Weekend, ας πούμε, να βάλουμε 2 για παράδειγμα. Ωραία. Εδώ λοιπόν αυτό θα βλέπει ο πελάτης ουσιαστικά. Ωραία. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να βάλετε, αν θέλετε, μία περιγραφή, για παράδειγμα για το δεύτερο Σαββατοκύριακο, ας πούμε, μπλα μπλα μπλα, βγάζουμε μία προσφορά. Δεν είναι απαραίτητο να το κάνετε, κανείς δεν το κάνει σχεδόν. Λοιπόν, τώρα, εδώ πέρα που λέει δεδομένα κουπονιού, στο γενικά που είμαστε, λέει τύπος έκπτωσης, σταθερή έκπτωση στο καλάθι, που είναι και το μεσαίο, έκπτωση επί της 100, ωραία, και σταθερή έκπτωση προϊόντος. Λοιπόν, εμείς θα επιλέξουμε έκπτωση επί της 100, όπως είχα επιλέξει και στο προηγούμενο βίντεο. Και εδώ θα βάλω, ας πούμε, για παράδειγμα, ένα 25%. Εντάξει, δεν θα βάλω το ποσοστό, γιατί δεν χρειάζεται. Λοιπόν, τώρα, άμα θέλετε να παρέχετε και δωρεάν μεταφορικά, μπορείτε να επιλέξετε αυτήν εδώ την δυνατότητα. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να πω τι θα κάνετε, είναι αναλόγως στην πολιτική του καταστήματός σας, οπότε το αφήνω πάνω σας. Λοιπόν, από κάτω μπορείτε να βάλετε και μία ημερομηνία λήξης, οπότε αυτό και πάλι είναι στην ευκαιριά σας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στους περιορισμούς χρήσης βασικά. Το ελάχιστο ποσό κατανάλωσης ουσιαστικά είναι πόσο ελάχιστο ποσό πρέπει να έχει το καλάθι για να μπορέσει να εισαχθεί ο κωδικός. Με λίγα λόγια, αν υποθέσουμε ότι πουλάτε, ας πούμε, για παράδειγμα, κινητά τηλέφωνα και αξεσουάρ και θέλετε, ας πούμε, να εισαχθεί ο κωδικός από 500 ευρώ και πάνω, πολλές φορές αυτό το ακούμε. Λένε, ας πούμε, ότι από 500 ευρώ και πάνω έχετε 10% έκπτωση με τον τάδε κωδικό. Ένα αντίστοιχο είναι. Εδώ μπορείτε να βάλετε και το μέγιστο. Δεν νομίζω ότι κάποιος θα θέλει μέγιστο ποσό, οπότε το αφήνουμε 0. Άμα δεν θέλετε να βάλετε τίποτα, δηλαδή άμα δεν σας ενδιαφέρει να έχει ελάχιστο ποσό, το αφήνετε έτσι όπως έχει. Η αποκλειστικά μειωμένη χρήση
ουσιαστικά είναι πολλές φορές όταν ας πούμε βγαίνει κάποιο κουπόνι είτε μέσω κάποιου καταστήματος είτε μέσω κάποιας συνεργασίας με τράπεζα και όλα αυτά τα σχετικά που συμβαίνουν, αν επιτρέπεται να είναι μεμονωμένο ή μπορεί και να χρησιμοποιηθεί και με άλλα κουπόνια, για παράδειγμα, ή με προγράμματα επιβράβευσης. Λοιπόν, εδώ μπορείτε να επιλέξετε άμα θέλετε να κάνετε εξαίρεση προϊόντων. Επίσης, όπως είπα και πριν, μπορούμε να επιλέξουμε ποια προϊόντα θέλουμε συγκεκριμένα να έχουν τον κωδικό. Επειδή εδώ πέρα δεν έχω κάποια πολλά προϊόντα, γιατί είναι όπως είπα localhost, είναι σε demo, δεν μπορώ να βάλω κάποια προϊόντα. Επίσης μπορούμε να εξαιρέσουμε προϊόντα ή αντίστοιχα και κατηγορίες, να βάλουμε ποιες κατηγορίες θέλουμε ή να εξαιρέσουμε κάποιες κατηγορίες. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να βάλουμε επιτρεπόμενες διευθύνσεις email. Λοιπόν, πάμε τώρα και στα όρια χρήσης. Εδώ μπορούμε να βάλουμε απεριόριστη χρήση, που σημαίνει ότι μπορεί ένας χρήστης, ένα μέλος δηλαδή του καταστήματος, να κάνει χρήση ξανά και ξανά και ξανά του κουπονιού. Αυτό πιστεύω ότι δεν μου έχει τύχει να κάνω μέχρι σήμερα κάποια έκδοση κουπονιού, οπότε δεν ξέρω αν χρησιμεύει ή όχι, δηλαδή αν το χρησιμοποιούν για να βάλουν με μία χρήση ή απεριοριστεί 2-3 χρήσεις. Οπότε είναι πάλι στην ευχέρειά σας αυτό το πράγμα. Επίσης, ο περιορισμός χρήσης σε τάδε προϊόντα σημαίνει ότι αναλόγως εννοεί στην ποσότητα των προϊόντων, ότι μπορείτε να βάλετε ένα περιορισμό και τα όρια χρήση αναχρήστη. Αυτό είναι βασικά, όπως σας είπα πριν, ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τον ίδιο χρήστη ξανά και ξανά και ξανά. Περίπου είναι το ίδιο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε το κωδικό και να πάμε να τον ενσωματώσουμε στο καλάθι για να δείτε ποια είναι η διαφορά. Εγώ παίρνω copy-paste τώρα το κωδικό που τον πήρα. Πάμε τώρα κατευθείαν στον ιστότοπο, να ανοίξουμε σε νέα καρτέλα και πάμε στο κατάστημα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα να επιλέξουμε το iPhone 14 Pro Max, να το βάλουμε black, 1 TB και να το προσθέσουμε στο καλάθι. Πάμε τώρα λοιπόν στο καλάθι και πατάμε καλάθι και εδώ πέρα βλέπετε εδώ που λέει κωδικός κουπονιού, χρήση κουπονιού, πατάμε paste και πατάμε χρήση κωδικού. Όπως θα δείτε τώρα, όπως βλέπετε, κουπόνι Weekend 2 από 500 ευρώ μειώθηκε 125 ευρώ επειδή βάλαμε 25% έκπτωση και θα πληρώσει ο πελάτης, δηλαδή αν αυτό γινόταν στην πραγματικότητα, θα πλήρωνε 375 ευρώ. Λοιπόν, αυτό ήταν όλο το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε μια κοινοποίηση και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε πρώτα τα νέα βίντεο
με στηρίζετε με τον τρόπο αυτό. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Αν έχετε κάποια απορία, μπορείτε να μου στείλετε ένα email, ένα σχόλιο από κάτω από το βίντεο ή να μου στείλετε και ένα μήνυμα στο Facebook, στη σελίδα Chris Good Jobs. Όλα αυτά υπάρχουν στην περιγραφή για Facebook, Instagram και Twitter. Οπότε είμαι παντού, και στο Facebook και στο Instagram και στο Twitter. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε ξανά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!